ένα ακόμη podcast με μένα, τον Βασίλη Χρονόπουλο και τον Σάββα Βλάση. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την, θα έλεγε κανείς, πολύ σημαντική εξέλιξη, τη δήλωση του Αμερικανού Υπουργού Ναυτικών, Secretary of the Navy, για την ακύρωση του προγράμματος Constellation. Ότι τελειώνει, δεν θα κάνουν άλλη ναυπήγηση. Και το τι σημαίνει αυτό για μας, γιατί είχε ξεκινήσει όλη αυτή η συζήτηση, ότι θα συμμετέχουμε κι εμείς και όλα αυτά τα που είχαν φανεί πολύ θετικά. Γεια σου, Σάββα. Γεια σου, Βασίλη, γεια και στους φίλους μας. Όπως βλέπουν, μαύρα και οι δύο, έτσι, πενθούμε για την κατάληξη του προγράμματος. Μεγάλη συμφορά. Όπως είπες, ο Αμερικανός Υπουργός Ναυτικών έκανε σήμερα την ανακοίνωση αυτή ότι θα περιοριστούμε στα δύο πρώτα πλοία τα οποία έχουν αρχίσει οι εργασίες να ναυπηγούνται, ενώ τα υπόλοιπα 4 που είχαν προϋπολογίσει κάποια χρήματα θα ακυρωθούν. Δηλαδή, νομίζω ήταν συνολικά, να το θέσουμε οικονομικά το ζήτημα, έχουν δαπανίσει οι Αμερικανοί, το αμερικανικό ναυτικό, 2 δισεκατομμύρια περίπου μέχρι τώρα για την ανάπτυξη, από τη στιγμή που ανακοινώθηκε ότι θα επιλέξουμε αυτή τη σχεδίαση και τα λοιπά, για να το δουλέψουν, να το επανασχεδιάσουν όπως το θέλαν και τα λοιπά, και είχαν προϋπολογίσει άλλα 7,6 δισεκατομμύρια για αυτά τα 6 καράβια σε πρώτη φάση. Αυτά λοιπόν δεν θα προχωρήσουν τα 4. Η ανακοίνωση ήταν λίγο διφορούμενη, με την έννοια ότι λέει, όπως και σε μια πρόσφατη συνέντευξη έδωσε ο Υπουργός Πολέμου, ο Χέγκσκεθ, ότι στις 7 Νοεμβρίου, ότι μας ενδιαφέρει ταχύτητα, λέει. Δίνουμε έμφαση στην ταχύτητα. Και τώρα το πρόγραμμα αυτό, την εξέλιξη αυτή, τη συσχετίζουν ότι μας ενδιαφέρει γρήγορα να κάνουμε άλλες παραγγελίες πολεμικών πλοίων. Αλλά το θέμα είναι ποιον πολεμικών πλοίων. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο άλλο σχέδιο αυτή τη στιγμή έτοιμο να πεις ότι, ξέρεις, μπορούμε να το βάλουμε μπρος και τα χρήματα που θα δίναμε για το πρόγραμμα των Constellation θα τα μεταβιβάσουμε για να παραγγείλουμε παραπάνω μονάδες από το άλλο σχέδιο, έτσι. Δηλαδή το μόνο που θα μπορούσε να πει κάποιος, επειδή υπάρχει μια επισιακή ανάγκη, να πούμε, Βασίλη, θεωρητικά τουλάχιστον, για άλλες 73 μονάδες, κύριες μονάδες κρούσεως επιφανείας, οι οποίες όμως για τα αμερικανικά δεδομένα, για την κατηγοριοποίηση του αμερικανικού ναυτικού, χαρακτηρίζονται μικρές, small surface combatant, έτσι. Λοιπόν, αυτά τώρα η ανακοίνωση δεν λέει με τι θα αντικατασταθούν οι 4 τουλάχιστον Constellation, αλλά μιλάνε όλοι για πολύ γρήγορη, για έμφαση στις γρήγορες προμήθειες. Ας πούμε, θα αλλάξουν όλο το μηχανισμό, λέει, του Πενταγώνου στο πώς γίνονται οι προμήθειες. Υποτίθεται τώρα ότι αυτό έχει να κάνει με μια κατάσταση ανάγκης λόγω Κίνας. Δεν ξέρω, δεν υπάρχουν περισσότερα. Ξέρεις ποιο είναι το παράλογο. Το παράλογο που έχει κάνει το συγκεκριμένο administration είναι χρειαζόμαστε να πολεμήσουμε την Κίνα και μετά μειώνουν δυνάμεις. Δηλαδή, πώς θα σκοπεύεις, έχουν κόψει ήδη νομίζω κάποια συντάγματα. Πώς θα πολεμήσεις την Κίνα μειώνοντας το στρατό σου? Ναι. Γι' αυτό δεν υπάρχει ανακοίνωση με τι θα αντικατασταθούν. Δηλαδή λένε για πιο γρήγορα. Για πιο γρήγορα τι όμως? Θα πάρουμε κάτι έτοιμο? Δεν υπάρχει. Αλλά βγήκε και μια ανακοίνωση από την Fincantieri, τον όμιλο, στον οποίο ανήκουν τα ναυπηγεία στα οποία γινόταν αυτή η εργασία για τις 2 πρώτες φρεγάτες, το οποίο ανέφερε στην ανακοίνωσή της, δηλαδή αναφέρει η Fincantieri ότι υπάρχει μια συμφωνία πλαίσιο πλέον με το αμερικανικό ναυτικό. Συμφωνήθηκε ότι θα μείνουμε στα 2 πλοία και θα διοχετευθεί έργο, λέει, σε άλλα προγράμματα τα οποία αφορούν πλοία αμφιβίων επιχειρήσεων, παγοθραυστικά και ειδικών ρόλων. Τώρα, αυτό όμως αφορά προφανώς το εμπορικό κομμάτι, ότι το αμερικανικό ναυτικό θα συνεχίσει να δίνει έργο στα συγκεκριμένα ναυπηγεία του ομίλου. Αμερικανικά ναυπηγεία συμφερόντων Fincantieri, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι τώρα το γενικό πλαίσιο. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει ένα σκοτάδι, τι θα γίνει, δείχνει όλη η κατάσταση και νομίζω δικαιολογημένα δείχνει μια αποτυχία γενική που παρατείνεται όσον αφορά, δηλαδή το αμερικανικό ναυτικό δημιουργεί μια πολύ αρνητική παράδοση, μάλλον διατηρεί την αρνητική παράδοση, γιατί έχει δημιουργηθεί ήδη, όσον αφορά τα προγράμματά του στα πλοία στις κύριες μονάδες κρούσεως επιφανείας.
Δηλαδή, αν θυμάσαι εκείνο το περίεργο, το φουτουριστικό, το Zoom World. Μπράβο, νομίζω 2 μονάδες και από αυτό. Εκεί μείνανε. Ναι, γιατί είχε πάρα πολλά προβλήματα. Πολλά προβλήματα, πολλές τεχνολογίες βέβαια, σύγχρονες κτλ. Πολλά προβλήματα κόπηκε. Μετά πήγανε στα LCS, τα περιβόητα, τα διαβόητα μάλλον, και εκεί το πρόγραμμα είχε μια όχι και τόσο καλή πορεία και εξέλιξη. Πάει έτσι με δυσφημιστική, ας πούμε, άβρα η όλη εξέλιξη του προγράμματος. Τώρα έχουμε και το τρίτο στη συνέχεια όσον αφορά κατά σειρά πρόγραμμα για κύριες μονάδες κρούσεως επιφάνειας, που τριτώνει το κακό, να το πούμε έτσι απλά, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ αρνητικό. Δείχνει ότι τα προγράμματα έχουν ένα ζήτημα εκεί πέρα με το πολεμικό ναυτικό και υπάρχει και ένα καμπανάκι, πολύ μάλλον καμπάνα, όχι καμπανάκι, από διαφόρους ναυάρχους, αποστράτους κτλ. Που λένε ότι ο στόλος επιφανείας έχει μπει σε ένα ανεπιστρεπτή σπιράλ decline. Ναι, παρακμής. Δηλαδή ότι έχουμε πρόβλημα και οι μονάδες αυτές που θα μπαίνανε σε υπηρεσία με το πρόγραμμα Constellation υποτίθεται θα ανακούφιζαν αυτή την κατάσταση, γιατί θα ήταν και χαμηλότερου κόστους προγράμματα και θα απέδιδαν πλοία χαμηλότερου λειτουργικού κόστους, έτσι, σε σχέση με τα αντιτοπικά και τα δρομικά. Γιατί να φτιάξουν κάτι, πώς θα το πούμε, αυτά τα πλοία τα προηγούμενα, ειδικά τα Zumwalt, επειδή θυμάμαι την ανάπτυξή τους, διάβαζα τότε, ήταν υποτίθεται cutting edge, είχαν μέχρι σκοπό να βάλουν τότε το πολεμικό ναυτικό, ανέπτυσε το περιβόητο railgun, είχαν διάφορες θεωρίες και ιδέες, ας πούμε, και μετά κοπήκαν όλα αυτά, γιατί προφανώς όταν βγήκε αυτό το πλοίο είχε, όπως είπες, πάρα πολλά προβλήματα. Δυστυχώς δεν ήταν σε αντιστοιχεία με το F-22, που ήταν πολύ τεχνολογικά ανεπτυγμένο, ήταν τρομερά επιτυχημένο σαν αεροπλάνο, απλά μετά βγάζει το F-35 που είναι φθηνότερο, όπως είπες, γιατί από ένα σημείο και μετά είναι και θέμα κόστους. Αν και η εξήγησή μου για όλα αυτά όσο αφορά τη συγκεκριμένη κυβέρνηση είναι άλλη, για να το πω έτσι, νομίζω ότι απλά δεν έχουν καμία διάθεση να κάνουν τον παγκόσμιο αστυνόμο, απλά δεν το δηλώνουν τόσο ξεκάθαρα, για να μην φρικάρουν όλοι και να αρχίζουν να τρέχουν με τα μαλλιά τους with their hair on fire, όπως λένε και στο χωριό μου. Οπότε λένε ότι ακυρώνουν, γιατί από τη μία μου λες αυτό που είπα πριν, μου λες ότι θα πολεμήσει στην Κίνα και μετά κόβεις στρατό. Οι άλλοι είναι 4 δις, ας πούμε. Εδώ μιλάμε για ναυτικό, ακόμα πιο αναγκαίο. Ακριβώς. Οπότε αυτή είναι η εντύπωση με εμένα, ότι δεν έχουν καμία διάθεση να πολεμήσουν, θα αποσυρθούν στις ακτές τους από μονοτισμός, απλά δεν το λένε ξεκάθαρα για να μην φρικάρουν όλοι οι υπόλοιποι. Κοίταξε, εδώ λένε, έχει και την αντίφαση αυτή η ανακοίνωση, όπως σου είπα, που λέει ότι θα αναζητήσουμε ταχύτερες λύσεις, δηλαδή παραδόσεις κτλ. Γιατί το πρόγραμμα με τα Constellation από το 2026 που υπολογίζαν στην αρχή ότι θα παραδοθεί η πρώτη μονάδα, έτσι, το μόνιμο πλοίο της κλάσεως, είχε μεταπηδήσει για το 2029. Αλλά δεν μας λένε ότι ακυρώνεται το πρώτο καράβι. Δηλαδή, το πρώτο καράβι θα το πάρουν το 29. Δεν λένε ότι. Άρα, ποιο είναι το πιο γρήγορο που θα πάρουμε. Δηλαδή, δεν είναι ότι το κόβουμε τελώς γιατί δεν μπορούμε να περιμένουμε το 2029. Καταλάβες. Ναι. Τέλος πάντων, όλα αυτά είναι λίγο και πολιτικά μέσα. Πρέπει με κάτι να έχουμε να πούμε κτλ. Ας έρθουμε τώρα λοιπόν στα δικά μας. Γιατί αυτή η εξέλιξη λοιπόν τι σηματοδοτεί, έτσι, για να το πούμε λίγο περιγραφικά, Βασίλη. Σηματοδοτεί κατά την άποψη τη δική μου το ναυάγιο, το πλήρες, για να χρησιμοποιήσουμε ναυτική ορολογία, της πολιτικής, δεν θα χρησιμοποιήσω τον όρο στρατηγικής, που αναπτύχθηκε το 2023 όσον αφορά την στενότερη συνεργασία, ελληνοαμερικανική συνεργασία στους ναυτικούς εξοπλισμούς, η οποία τότε είχε 2 κατευθύνσεις, δηλαδή είχε περιγραφεί μέσω 2 κατευθύνσεων. Η μία, η άμεση, η ταχεία, ήταν ότι θα προμηθευτούμε 4 μονάδες LCS με βάση το πακέτο Blinken το περιβόητο, έτσι. Το οποίο όλοι το συμπαθούσαν να θέσουν στο χαρακτηρισμό αλουμινότρατες. Ναι. Εντάξει, αυτά τα γνωστά που λέμε, ναι. Και το δεύτερο σκέλος ήταν ότι σε μακροπρόθεσμο επίπεδο, εκεί θα ήμασταν ανεβασμένοι και τα λοιπά, τέλος πάντων, θα ήταν το πρόγραμμα Constellation που θα αναδείκνει όλη την στρατηγική σχέση που θα αναπτυσσόταν από πλευράς εξοπλισμών μεταξύ πολεμικού ναυτικού και αμερικανικού πολεμικού ναυτικού. Και τα δύο πήγανε άφτανδρα που λέμε. Δηλαδή,
από την πρώτη στιγμή τα LCS, όταν ανακοινώθηκε το 2024 ότι δεν θα αποσυρθούν οι 4 μονάδες που περιμέναμε το 2025, τελείωσε η ιστορία πολύ γρήγορα. Θεωρητικά υποτίθεται ότι παραμένει αυτό, αλλά τέλος πάντων. Και τώρα έχουμε ένα χρόνο μετά την εξέλιξη αυτή με το πρόγραμμα Constellation από αμερικανικής πλευράς πλέον. Έτσι δεν υπάρχει κάτι που μπορούμε να πούμε ότι περπατάει, και αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι, νομίζω, όχι εμείς γενικότερα, μια συζήτηση ευρύτερη, νομίζω, για το πώς αυτές οι αποφάσεις λαμβάνονται. Δηλαδή, να πούμε απλώς ότι σε τι φάση βρισκόμασταν όσον αφορά το πρόγραμμα το συγκεκριμένο. Από τον Ιανουάριο του 2024 είχε έρθει η απάντηση του 16 Ιανουαρίου του 2024, αν θυμάμαι καλά την ημερομηνία. Είχε έρθει η απάντηση από το Αμερικανικό Ναυτικό ότι αποδέχεται γίνεται δεκτό το αίτημα του πολεμικού ναυτικού να συζητήσουμε για μια επανασχεδίαση του βασικού σχεδίου της κλάσης Constellation, αν μπορούμε να το προσαρμόσουμε στις ελληνικές ανάγκες, δηλαδή με κάποιες διαφοροποιήσεις συστημάτων κτλ. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα, και υποτίθεται ότι μετά το δεύτερο βήμα ήταν μια συμφωνία για να καθοριστεί ο δικός χάρτης που λέμε, που θα ακολουθούσε αυτό το πρόγραμμα. Δηλαδή, πώς θα προχωρούσαμε χέρι-χέρι με τους Αμερικανούς σε αυτό το πρόγραμμα. Κάπου 2,5 εκατομμύρια ευρώ ήταν όλη αυτή η διαδικασία που λέγανε κτλ. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογούμε. Επειδή το σταμάτησες, όποιος είναι, για να μην μπερδευτεί, δεν είναι δισεκατομμύρια. Είναι 2,5 εκατομμύρια όλη αυτή η διαδικασία της. Για συζητήσεις, ναι. Έτσι, το working group, ναι. Ναι, υπηρεσιακές κτλ. Τέλος πάντων, αυτό τώρα, Βασίλη, ήταν μια διαδικασία που οι πληροφορίες, τα δεδομένα που εισέπρατα εγώ από το χώρο του πολεμικού ναυτικού, δηλαδή ανεξαρτήτως τώρα το τι έλεγε ο Υπουργός, ο οποίος μιλούσε για στρατηγική σχέση, έκανε περιγραφές ότι το όλο σχέδιο προβλέπει επισκευές αμερικανικών πλοίων σε ελληνικά ναυπηγεία που θα δίναν δουλειές, έλεγε, για 60 και 70 χρόνια στα ναυπηγεία. Απόδειξε ότι η ελληνική κυβέρνηση υποστηρίζει την ναυπηγική βιομηχανία στη χώρα. Δηλαδή υπήρχε κατά την άποψή μου, και το είχα χαρακτηρίσει, εμπορικού τύπου θέσεις προβάλαμε για αυτά τα πράγματα, ότι δίναμε περισσότερη έμφαση στις δουλειές δηλαδή, και δεν στεκόμασταν τόσο πολύ στο ότι αυτά τα καράβια ήταν κάτι υπερκαραβάρες, να το πούμε έτσι, το αν θα μας κάλυπταν, αν θα μας εξυπηρετούσαν, αν είχαν προβλήματα, αν είχαν μειονεκτήματα για μας κτλ. Ας πούμε, για παράδειγμα, ένα βασικό ήταν το κόστος. Δηλαδή, όταν αυτές οι μονάδες, δεν υπήρχε περίπτωση το κόστος να οριοθετηθεί κάπου στο 1 δις που λέγανε. Θα το ξεπερνούσε κατά πολύ το 1 δισεκατομμύριο ευρώ το κόστος κάθε φρεγάτας τέτοιας. Και ήταν ζήτημα εδώ, πασχίζαμε να βρούμε, αν θυμάσαι τότε με τις γαλλικές τις φρεγάτες, που ήταν και μικρότερες, να βρούμε το 1 δις περίπου που θα κόστιζε η κάθε μία, και αντί για 4 σε πρώτη φάση είχαμε αγοράσει 3, είχαμε αγοράσει για 3, επειδή ακριβώς δεν είχαμε τα χρήματα τότε. Υπήρχε αυτή η στενότητα. Και τώρα υπάρχει στενότητα. Και οι άλλοι βάζαν μπροστά τώρα σχεδιασμό για καράβια που θα πιάνανε 1,5 δισεκατομμύριο, δηλαδή, έτσι, και λέγανε και για 7 μονάδες, μέχρι 7 μονάδες. Δηλαδή, κάποια φαραωνικού τύπου πρόγραμμα το είχα χαρακτηρίσει εγώ. Και το έχω γράψει 2 φορές, ότι αυτό που εισπράταμε από το πολεμικό ναυτικό ήταν ότι κανείς στην ουσία αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού δεν πίστευε σε αυτό το πρόγραμμα, ότι θα βγει κάτι. Όχι στο πρόγραμμα το αμερικανικό, ότι θα έχει προβλήματα αυτά. Ότι θα έχει καράβια για εμάς. Για εμάς, ναι. Δηλαδή, ότι κανείς δεν πίστευε ότι θα βγει κάτι ουσιαστικό από αυτό το πρόγραμμα. Δηλαδή, ήταν ένα εκτός πραγματικότητας, θα μπορούσα να πω εγώ, πρόγραμμα. Τώρα, εδώ πέρα όλοι αυτοί που είχαν την ιδέα, όλες αυτές οι δηλώσεις του Υπουργού και τα λοιπά, αφήνουν εκτεθειμένους τους μοιημένους, ας το πούμε έτσι, σε αυτό το πρόγραμμα, τους δοσμένους σε αυτό το πρόγραμμα, με την καλή έννοια το λέω, έτσι. Γιατί, δεν ξέρω, πρέπει να δοθούν κάποιες εξηγήσεις. Δηλαδή, πώς παίρνονται αυτές οι αποφάσεις. Ακριβώς. Όπως είπες, και αυτά τα λεφτά, τι θα γίνουν. Εντάξει, πες ότι τα λεφτά δεν μας απασχολεί, δεν είναι το μείζον ζήτημα. Αλλά επειδή πάντα έχεις να κάνεις με διαχείριση δημοσίου χρήματος, έτσι,
πώς ξεκινάμε αυτές τις... Δηλαδή, έχουμε ένα παράδειγμα, το κόστος, λέμε, θα ξέφευγε του καραβιού αυτού. Όταν κάνεις επεμβάσεις σε ένα σχέδιο, έτσι, το πληρώνεις, έχει ένα κόστος. Για παράδειγμα, ένα πολύ απλό, για να το δώσουμε να καταλάβει ο κόσμος. Η Classic Constellation σε αμερικανική υπηρεσία δεν προεβλέπεται να έχει ραντάρ, σόναρ σκάφους, έτσι. Τα δικά τους εκεί τα αμερικανικά δόγματα και τακτικές κτλ. Ναι, γιατί δεν θα το χρησιμοποιούσαν για από ανθρωποπεριφερειακό ρόλο, θα είχαν κάτι άλλο. Έχουν τις δικές τους τακτικές, σοβαρές, με τον κόσμο τους, με τα μέσα τους, με τα ελικόπτερα, άλλες τέτοιες κτλ. Αυτό το πράγμα δεν κούμπονε με το πολεμικό ναυτικό, με το δόγμα μας κτλ. Με τις αντιλήψεις εδώ των ναυάρχων μας. Και αυτά απαιτούσε να εγκατασταθεί σόναρ σκάφους στα πλοία αυτά. Άρα, εκ των πραγμάτων αυξημένο κόστος. Δεν μπορείς να σχεδιάζεις κάτι. Και οι Αμερικανοί, επειδή ακριβώς πήραν ένα σχέδιο την FREM και αρχίσαν να κάνουν τα δικά τους, αύξανε το κόστος διαρκώς. Άρα λοιπόν εμείς δεν μπορούσαμε να πούμε ότι επειδή μπήκαμε σε αυτό το πρόγραμμα εξασφαλίζουμε κάποια οικονομία ή έρχεται πιο οικονομικά. Δηλαδή περνάγανε το ότι θα κάνουμε δουλειές με τους Αμερικανούς, θα επισκευάζουμε βαπόρια, όπως χρησιμοποιεί ο Υπουργός την φράση του έκτου στόλου στην Ελλάδα και κάτι τέτοια. Λες και το ότι εμείς δεν έχουμε το πρόβλημά μας. Τώρα που οι Αμερικανοί έχουν τα Arleigh Burke, τα αντορπηλικά, το πρόβλημά μας είναι ότι δεν έρχονται εδώ πέρα για επισκευές επειδή δεν έχουμε ναυπηγεία. Δεν είχαμε ναυπηγεία. Δεν ήταν το πρόβλημά μας ότι δεν είχαμε τη στρατηγική σχέση ή εμείς δεν είχαμε στο πολεμικό μας ναυτικό Arleigh Burke, δηλαδή την ίδια κλάση καραβιών. Έτσι. Δηλαδή, αν θα παίρναμε Constellation, θα αρχίσαμε να φτιάχνουμε, να επισκευάζουμε και Constellation στη Μεσόγειο. Δηλαδή, τέλος πάντων, τι να πω. Τα έχουμε γράψει αυτά όλα, έτσι, για όσοι μας παρακολουθούν. Είχα γράψει λοιπόν, αυτό τώρα το θυμηθήκα. Τουλάχιστον μια φορά τον Ιανουάριο του 2025, Βασίλη, σε ένα δημοσίευμα που σχολίαζα τις εξελίξεις κατά Constellation, έλεγα αυτό το πράγμα. Δεν φαίνεται κανείς στην πραγματικότητα στο πολεμικό ναυτικό να πιστεύει σε αυτό το πρόγραμμα. Θα δώσει κάτι, θα αποδώσει κάτι για εμάς. Από τον Ιανουάριο του 2025. Και το έχω γράψει και άλλη μια φορά, δεν θυμάμαι τώρα πότε ακριβώς. Τελικά βγαίνει ότι μάλλον, πώς να το πω, εκ των πραγμάτων η ίδια η ζωή που λέμε δείχνει ότι αυτό το πράγμα πήγε περίπατο. Θα πάει άδοξα. Και επειδή αυτή η αποτυχία των Αμερικανών καλύπτει κατά κάποιο τρόπο τη δική μας αποτυχία. Γιατί εμείς νομίζω πρέπει να βλέπουμε τα δικά μας. Προφανώς. Το τι κάνανε οι Αμερικάνοι, όπως είπαμε, αυτό που είπα πριν ήταν άλλαξε η κυβέρνηση, άλλα δεδομένα, ναι, αλλά έπρεπε και εμείς να έχουμε κάποιο σχεδιασμό γι' αυτό, έτσι. Ναι, υποτίθεται ότι αυτός ο σχεδιασμός εξανεμίστηκε πλέον. Δηλαδή, εμείς μπήκαμε σε μια υπόθεση, έτσι, που περιμέναμε κάποια πράγματα χωρίς να υπάρχουν καθορισμένα απολύτως όλα αυτά, να υπάρχουν κάποια πράγματα, κάποιες εγγυήσεις, κάτι ότι θα βγει κτλ. Και είναι η αποτυχία αυτή η δική μας, να σημειώσουμε, Βασίλη, εδώ πέρα, για όσους το θυμούνται, είναι η δεύτερη που έρχεται μετά από διάστημα μερικών μηνών, γιατί πέρυσι μάλλον στις αρχές του χρόνου, πότε ήταν τώρα, νομίζω πέρσι τον Οκτώβριο είχαμε η Ελλάδα το 2022 είχε υπογράψει, τα έχουμε γράψει αυτά, μπορούν να τα βρουν οι αναγνώστες στο site μας. Το 2022 είχε ενταχθεί η χώρα μαζί με άλλες 5 χώρες σε ένα πρόγραμμα του ΝΑΤΟ, δηλαδή η NSPA το προωθούσε αυτό το πρόγραμμα, για το ελικόπτερο επόμενης γενιάς, Next Generation Rotor Craft Capability, NGRC, το οποίο θα απέδιδε ένα ελικόπτερο μέσης ικανότητας γύρω στο 2040, νομίζω κάτι τέτοιο κτλ. Εκεί λοιπόν, όταν υπογράψαμε το 2022, μαζί με τις άλλες 5 χώρες υπογράψαμε και ένα MOU, ένα μνημόνιο συνεργασίας, 26 εκατομμύρια ευρώ συνολικά. Κάπου εκεί ήταν το κόστος. Εκεί λοιπόν πληρώσαμε. Από το 2022 μέχρι το 2024 που δεν ανανεώθηκε το ενδιαφέρον μας. Δηλαδή κόψαμε εκεί πέρα, δεν υπογράψαμε στο επόμενο MOU το 2024, με αποτέλεσμα να βγούμε εκτός κτλ. Κανείς δεν έδωσε λογαριασμό, κανείς δεν λογοδότησε. Για ποιο λόγο μπήκαμε σε εκείνο το πρόγραμμα του ΝΑΤΟ? Για ποιο λόγο βγήκαμε, αφού τη στιγμή που δώσαμε 22 εκατομμύρια ευρώ, μπορείς να τα δώσεις πυρομαχικά. Να το διευκρινίσουμε αυτό, Βασίλη, όχι εμείς, δεν δώσαμε εμείς τα 26, τόσα που ήταν.
Ένα μέρος του καταβάλαμε εμείς. 2-3 εκατομμύρια. Νόμιζα ότι τα 22 ήταν το ποσοστό συμμετοχής, αν θέλεις, το δικό μας. Okay. Όχι, 26,7 νομίζω ήταν τα εκατομμύρια ευρώ εκείνη την περίοδο που τα καλύψανε και οι 6 χώρες. Εμείς καλύψαμε 1, 2, 3, όσα καλύψαμε. Αυτά πήγαμε. Εκατομμύρια, δεν είναι. Εκατομμύρια, ναι, πήγανε στο βρόντο που λέμε. Αλλά θέλω να πω ότι εκεί υπάρχει μια δικαιολογία με ποια έννοια, δεν εξηγήθηκε, είπαμε, αλλά υπάρχει μια εξήγηση που είχαμε δώσει εμείς, ότι είχαμε μπει σε ένα άλλο πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στο οποίο συμμετέχει και η ΕΑΒ. Και προφανώς, επειδή εκεί πέρα υπάρχει κάτι πιο συγκεκριμένο όσον αφορά το βιομηχανικό έργο, σε αντίθεση με του ΝΑΤΟ που ήταν, καταλαβαίνεις, λοιπόν, αποφασίσαμε και βγήκαμε. Και μάλλον σωστά κάνανε και βγήκανε. Το θέμα όμως είναι γιατί μπήκαμε στο πρώτο, έτσι, από το 2022. Με τι κριτήρια, ποιος έκανε την εισήγηση, πώς, με τι αντίληψη. Δηλαδή, όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να εξετάζονται. Και τώρα ερχόμαστε στις φρεγάτες Constellation. Ποιος ηθινονούς, ας πούμε, τα βάλε κάτω? Υπάρχει κάποιο θεσμικό όργανο από τα οποία όλα αυτά τα πράγματα βγαίνουν? Εντάξει, το πολεμικό ναυτικό, σαν πολεμικό ναυτικό, μπορεί να πει ότι εγώ θέλω να μπω σε πυρηνοκίνητα υποβρύχια, ας πούμε, για παράδειγμα. Ή, ας πούμε, έχω ανάγκες για να αγοράσω αυτή την κλάση υποβρυχίων. Πώς να μπεις όμως στην επανασχεδίαση? Αυτό είναι ένα άλλο βήμα. Πολύ μεγάλη απόφαση, δηλαδή, έτσι. Που έρχεται να κουμπώσει με όλη αυτή την προπαγάνδα, να το πούμε έτσι απλά, περί έργων, περί ναυπηγείων που τα έλεγε ο Υπουργός, ο νυν Υπουργός, έτσι. Μιλούσε για δουλειές, μιλούσε για στρατηγικές σχέσεις, όλα αυτά κτλ. Λοιπόν, άρα νομίζω ότι ένα πράγμα που θα πρέπει να μας απασχολήσει από όλη αυτή την ιστορία και με αφορμή τώρα της Constellation, που έχει πολύ μεγαλύτερο αντίκτυπο νομίζω, είναι με ποιον τρόπο εδώ πέρα, ποιο είναι το θεσμικό όργανο και η θεσμική διαδικασία, στην οποία η Ελλάδα, σαν χώρα που θέλει να δαπανίσει εκατομμύρια, δισεκατομμύρια για εξοπλισμούς και συμμετοχή σε βιομηχανικά προγράμματα, παίρνει αποφάσεις και επιλέγει πού θα μπει. Αυτό νομίζω είναι το που θα πρέπει να κρατήσουμε και να μας απασχολήσει. Και βασικά νομίζω και να συμπληρώσω με αυτό, επειδή δεν έχουμε άπειρα λεφτά, δεν είμαστε η Αμερική να δίνουμε, πες το, 900 εκατομμύρια, 900 δις τέτοιο, πρέπει να είμαστε πιο έξυπνοι με τις υπολογίες μας. Αυτό είναι το θέμα. Ώστε αυτό που λέει να πιάσουν τόπο. Γιατί εμείς οι δύο, νομίζω, εδώ φωνάζουμε όσα χρόνια κάνουμε το podcast. Ναι, να συμμετέχει η χώρα σε αυτά τα πράγματα, αμυντική βιομηχανία, αλλά πρέπει να γίνεται και κάποια σχετικά, όπως είπες, κάποια, πες το, έξυπνη επιλογή. Έξυπνη, να είναι ρεαλιστική. Δηλαδή, αυτό που είπα και πριν, όταν εμείς εισπράταμε το πολεμικό ναυτικό, τι κάνεις, δεν πίστευε ότι αυτό το πράγμα θα βγει κάτι. Πού πάμε, ρε παιδιά, δηλαδή, πώς μπήκαμε σε αυτό το πράγμα, δηλαδή, πώς, χωρίς να το πιστεύουμε, κάποιοι δώσαν τις κατευθύνσεις. Με τι κριτήρια βγήκαν αυτές τις κατευθύνσεις? Αυτό. Και για να το ολοκληρώσουμε, εδώ πέρα μιλάμε για. Υπάρχουν δύο διαφορετικά πράγματα. Οι προμήθειες, οι εξοπλισμοί, μου αρέσει αυτό το αεροπλάνο, μου αρέσει αυτό το καράβι, μου αρέσει αυτό το άρμα μάχης, το τεθωρακισμένο. Αλλά το θέμα είναι εδώ πέρα η βιομηχανική συνεργασία και συμμετοχή, έτσι. Άρα λοιπόν μπορεί οι ένοπλες δυνάμεις, οι επιχειρησιακοί φορείς να διαγράφουν απαιτήσεις για οπλικά συστήματα, αλλά το τι θα επιλεγεί με βάση βιομηχανικά κριτήρια συνεργασίας διεθνής, αν το θέλουμε σε ποσότητες τέτοιες ώστε να συμφέρει να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία κτλ., αυτό προϋποθέτει πολύ ευρύτερη κατάσταση από ότι το ανώτατο ναυτικό συμβούλιο, ας πούμε, για παράδειγμα κτλ. Ευρύτερο σχεδιασμό, ναι. Ναι, θέματα βιομηχανίας, πολιτικής, συνεργασιών κτλ. Άρα, αν δεν υπάρχει το ένα και μιλάει μόνο κοιτάζουμε μόνο τη μία διάσταση, γι' αυτό λέω, δηλαδή, ποιο είναι το όργανο το αρμόδιο που λαμβάνει αυτές τις αποφάσεις? Εντάξει, ευρύτερα μπορούμε να πούμε ότι είναι το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης με την κυβέρνηση, αλλά από εκεί μέσα πώς? Ήταν παλιά η ΓΔΑΕ, τώρα δεν έχουμε μόνο την ΓΔΑΕ, έχουμε και το ΕΛΚΑΚ, έχουμε άλλους φορείς κτλ. Υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες δομές, όπως βλέπουμε σε άλλα κράτη, τα οποία αποφασίζουν σοβαρά προγράμματα συνεργασίας και βιομηχανικών έργων να αναθέσουν στην εγχώρια αμυντική βιομηχανία. Λοιπόν, αυτό νομίζω είναι το ζήτημα που θα πρέπει να μας απασχολήσει και να μας προβληματίσει ακόμα περισσότερο μετά από αυτή την αρνητική εμπειρία στα δύο αυτά προγράμματα που αναφέραμε, έτσι, δεν είναι μόνο η Constellation. Αυτός ήταν ο σχολιασμός μας σήμερα για αυτή την εξέλιξη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Αν σας αρέσουν αυτά που λέμε, like, subscribe. Από μένα και το Σάββα, γεια σας. Γεια σας.